ακολουθώ την πρώτη δημοτικού. Γάτα και παπαγάλος. Για να δούμε τι θα γίνει σήμερα στην ιστορία μας. Θυμάσαι τα παιδιά που βλέπουν καραγκιόζι, θέατρο σκιών δηλαδή. Ξαφνικά γίνεται κάτι. Είναι εδώ η Ιωάννα και λέει «Ο παπαγάλος μου». Κοίτα, ο παπαγάλος της εμφανίστηκε πίσω από τη σκηνή. «Ο παπαγάλος μου». Και μετά έγινε κάτι άλλο. Μια γάτα. Μια γάτα πίσω από το πανί. «Καλή μου γάτα, έλα εδώ», λέει η Ιωάννα. «Γιατί έσκισες το πανί?» Να το γατάκι έχει σκίσει το πανί. «Γιατί έσκισες το πανί?» «Σήμερα ήταν η παράσταση της γάτας», λέει ο παππούς της Ιωάννας. «Σήμερα ήταν η παράσταση της γάτας. Γατάκι, μας έκανες και γελάσαμε. Έκλεψες την παράσταση». Πω πω τι έκανε η γάτα. Η γάτα αρχίζει από γάμα. Όμως και η λέξη παπαγάλος έχει γάμα. Το βλέπεις? Παπαγάλος. Θα μιλήσουμε λοιπόν για το γάμα. Κεφαλαίο και μικρό. Είδαμε πως η λέξη γάτα αρχίζει από γάμα. Γάτα. Και πως η λέξη παπαγάλος έχει γάμα. Σκέφτεσαι καμία λέξη που να αρχίζει από γάμα? Το γάλα. Το γάλα αρχίζει από γάμα. Για να δούμε όμως εδώ τι γίνεται. Ο παπαγάλος μιλάει. Τι λέει? Λέει «Γάτα, γάτα, πέτα αν θες και πιάσε με». Γιατί το λέει αυτό? Μήπως η γάτα κυνηγούσε τον παπαγάλο πίσω από το πανί και γι' αυτό πέταξε ο παπαγάλος μακριά? Και τώρα την προκαλεί, της λέει «Γάτα, γάτα, πέτα αν θες και πιάσε με». Δεν μπορείς όμως να πετάξεις, οπότε δεν μπορείς να με πιάσεις. Για να δούμε θα ανταποκριθεί η γάτα σε αυτή την πρόκληση. Για να διαβάσουμε το ποιηματάκι στο τέλος του μαθήματος. «Γιατί γελάνε οι ακρίδες, οι γορίλες και οι γαρίδες?» «Γιατί η γάτα κάνει μάγια για να γίνει κουκουβάγια». Η γάτα το πήρε πολύ στα σοβαρά και προσπαθεί να βγάλει φτερά και να πετάξει. «Γιατί γελάνε οι ακρίδες, οι γορίλες και οι γαρίδες?» «Γιατί η γάτα κάνει μάγια για να γίνει κουκουβάγια». Πάμε να βρούμε όλα αυτά τα γάμα που υπάρχουν εδώ, έχει πολλά. Ξεκινάει με γάμα το ποιηματάκι μας. «Γιατί γελάνε οι ακρίδες, οι γορίλες και οι γαρίδες?» «Γιατί γελάνε οι ακρίδες», δεν έχει γάμα εδώ, «οι γορίλες», να άλλο ένα γάμα, «και οι γαρίδες», και οι γαρίδες αρχίζουν από γάμα. Πάμε και παρακάτω. «Γιατί», πάλι γάμα, «η γάτα», που αρχίζει από γάμα, «κάνει μάγια», να άλλο ένα γάμα. «Γιατί η γάτα κάνει μάγια για», γάμα, «να γίνει», και άλλο γάμα, «κουκουβάγια», και μες στην κουκουβάγια κρύβεται ένα γάμα. Πάρα πολύ ωραία. Θα σε δω στο επόμενο μάθημα.